Γεια σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ απόψε, την παρουσία του δεύτερου βιβλίου μου, Καθρέφτες. Είναι μεγάλη τιμή για μένα και είναι κάτι που συμβαίνει πλέον κάθε 5 χρόνια. Θα ήταν Φεβρουάριος του 2019. Καθόμασταν εκεί στη γωνία στο μπαρ, μετά από ένα μπαζάρ βινιλίου. Είχαν περάσει μόλις 3 μήνες από την παρουσίαση του πρώτου βιβλίου των Limitations του Blues, όταν είπα και κάποια χειρόγραφα που είχα στα σετάρια μου. Έπρεπε να γίνει η πληκτρολόγηση για να βγει κάτι από τον αχανείο όγκο των σελίδων που δεν μπορούσαν να διαβαστούν καν. Ήταν πρωτόλια γραπτά, σκόρπιες σελίδες και σημειώσεις, παλιά και καινούργια. Υπήρχαν μουτζούρες και ο γραφικός μου χαρακτήρας μερικές φορές χορεύει. Θα το κάνω εγώ, κύριε Κώστα, είπε η Αλίκη Ραμπατζή, μόνο που θέλω χρόνο. Πάρε όσο χρόνο θες, δεν μας βιάζει κάτι, έχει πολύ τρόμα ακόμα, δεν ξέρω τι θα προκύψει από όλα αυτά, της είπα. Πρέπει να παιδεύτηκε πολύ για να μου παραδώσει μετά από ένα χρόνο τις καθαρογραμμένες σελίδες. Τώρα άρχισε η δική μου δουλειά πάλι. Το Μάρτιο του 20 έγινε η πρώτη καραντίνα. Πάθαμε όλοι ένα σοκ. Δεν μπορούσα να ασχοληθώ καθόλου με τα γραπτά, αν και υπήρχε χρόνος. Ήμουν καθυλωμένος στο να παρακολουθώ τις εξελίξεις. Ευτυχώς, μετά από 2,5 μήνες, ανοίξαμε πάλι το blues και αναθαρρύσαμε λιγάκι. Πήγα και για διακοπές στο κάμπινγκ και έφτασε ο Σεπτέμβρης. Τότε ήρθε ο Ιαννός και είχαμε τις πλημμύρες. Επακολούθησε η δεύτερη μεγάλη καραντίνα, 8,5 μήνες. Τότε ήταν αρχές Νοέμβρη και υπήρχε κάτι δυσίωνο στην ατμόσφαιρα. Πιθανώς να μην κάναμε και γιορτές τα Χριστούγεννα, όπως τελικά και έγιναν. Η τηλεόραση στο σπίτι χάλασε και δεν την ξεράφηξα από τότε. Έκοψα το κάπνισμα και κλείστηκα σπίτι μου. Μαγείρευα, πήρα τη μερικά κιλά, έπινα κρασί και άκουγα μουσική. Μας δόθηκε χρόνος πουλής, σαν της χειμερίας νάρκης. Σαν να ξαναγυρίσαμε στις σπηλιές να προστατευτούμε. Για πολλούς, μόνη επιθυμία ήταν να περάσει ο καιρός. Κάναμε και τις προμήθειές μας στην πανερημία. Κυκλοφορούσαμε στην αγαρμάτινη, αυτή, μασκαρεμένη. Δεν ξέραμε καν τι να φοβηθούμε. Τότε πήρα τη μεγάλη απόφαση να γράψω το βιβλίο μου. Πέρασαν άπειρες ώρες, νύχτες, πρωινά και μεσημέρια, με απογευματινούς περιπάτους. Προέκυψαν 3 βιβλία. Έλεγα, θα βγάλω 3 βιβλία σε ένα, σαν ένα τριπλό άλμπουμ. Την άνοιξη του 22, πάνω σε μια συζήτηση στον μπαρ με τον Τάσο του Σπύρου, μου είπε να το δώσω τα γραπτά να κάνει μια πρώτη ανάγνωση και μια πρώτη επιμέλεια των κειμένων. Έβγαλα λοιπόν τις φωτογραφίες, τις έβγαλα στο παράθυρο που είδα του και έκανα μια βόλτα να πάρω αέρα. Τα έδωσα στον Τάσο και στην Αλίκη. Έγινε τα πλέον ανάλαφρος. Ένα απόγευμα είχαμε κανονίσει να βρεθούμε με τον Τάσο στην βεράντα του σπιτιού μου. Μου είπε ότι καλά είναι το βιβλίο να είναι ένα και αν θέλω να βγάλω άλλα 2 στο μέλλον. Ένα χρόνο μετά, από πολλές αναθεωρήσεις και επεξεργασίες, έφτασε η ώρα να παρδώσω στα γραπτά τον Νίκο του Κουτσούλα. Εδώ τώρα θα άρχιζε ένα άλλο δύσκολο. Με υπερβολική σχολαστικότητα και υπομονή, ως τις πιο μικρές λεπτομέρειες, έγιναν κάποιες σημαντικές αλλαγές και διορθώσεις στα κείμενα, κάναμε τη συνειδητοποίηση και το βιβλίο πήρε την τελική μορφή. Γιατί ο Νίκος είναι μάστορας μεγάλος, ένας άνθρωπος με μεγάλη ευρύτητα γνώσεων και καταπληκτική αντιληπτική ικανότητα. Οι ζωγραφιές στο εξώφυλλο έγιναν τα χεράκια της κόρης μου, της Σοφίας, με ακουαρέλα. Τη ζήτησα κάτι απλό και πιο απλό δεν γινόταν, όπως είναι και η ζωή μέσα στα μάτια ενός παιδιού. Η εκτύπωση έγινε στο τυπογραφείο Δημιουργία. Το βιβλίο είναι διαθέσιμο στα βιβλιοπωλεία Ζάχος και Παιδεία και εδώ στο Blues. Σε λίγο θα διαβάσετε αποσπάσματα το βιβλίο ηθοποιός Κωνσταντίνα Δεδάμου.
Όταν μεγαλώσω, θέλω να είμαι ένας γεροπαραμυθάς. Να σε κοιτάω, να με κοιτάς και να λέω ιστορίες. Άλλες παλιές, άλλες καινούργιες, άλλες εκείνες τις ώρες, όνειρα και πραγματικότητες, θύμησες και φαντασιοδότητες, συνειρμούς και πετάγματα του νου, στα μάτια, στα εσώτερα σπήλαια, ως τις γάλγαρες πηγές που οδηγούν στους τόπους όπου συναναστρέφονται οι ψυχές. Ευχαριστώ. Ακούγομαι. Είναι αυτό πάθος? Νομίζεις ότι όλο αυτό που συμβαίνει με εμάς θα μπορούσες να το πεις πάθος? Εννοείς κάτι σαν μαρτύριο ή κάτι σαν λεπτάρα, σαν μια ακατανίκητη επιθυμία? Εννοώ το μέγιστο, το ολοκληρωτικό, το τέλειο. Δεν μπορώ να ονομάσω, να θεωρήσω ως πάθος κάτι το μεγαλειώδες ή υπερτέλειο. Είναι μονάχα μια περιπέτεια, ένα πλέξιμο θα μπορούσες να πεις. Από απρόβλεπτα περιστατικά αλλάζει η πορεία μας, η ζωή μας. Άλλοτε μας καθυστερούν και μας κουράζουν περιττά πράγματα. Η ζωή μοιάζει διαφορετική όταν προσπαθείς να τη θυμηθείς. Ας μιλήσουμε για το αν σου είναι απαραίτητη. Μου είσαι απαραίτητο όσο το χιόνι. Μα έχει 3 χρόνια να χιονίσει. Μπορεί και να μην χιονίσει ποτέ πια. Θέλω να ξυπνήσω το πρωί και να πηδήσω το χωράτι ελπίζοντας το χιόνι να πέφτει από ψηλά. Να νιώσω τα σωτικά μου να πεταρίζουν από χάραμα και ομορφιά. Να κυλιστώ στην θελεκτική, λευκή, εύθραστη, απαλή, ευαίσθητη επιφάνεια. Να νιώσω ότι εμφανίζεται μπροστά μου κάτι το θεϊκό και απαράμιλο, κάτι το σαγηνευτικό. Στην ωραιότητα που διακατέχει την απεραντοσύνη. Τώρα μάλιστα. Πήρα τη θέση εγώ του συγγραφέα. Κεφάλαιο πρώτο. Ο Τζιμ είχε ένα μπάρ. Σαν καλός αγωγός του ηλεκτρισμού της ατμόσφαιρας, τον διεμπερνούσαν σαν τα ρίγη των ανθρώπων, οι αναταραχές και τα μετέωρα βλέμματα, οι ανατριχύριες και οι συσπάσεις, τα απαθανάτιζε με μουσική, κι ύστερα πετούσαν σαν σπίτες στη νύχτα, ματιάζοντας τα αστέρια, εξαϊλώνονταν ή αποκτούσαν για πρώτη φορά ύλη, το σώμα της νοσταλγίας. Απόντα ανθρώπινα συστατικά, σαν ανεμοζάρι από χρυσόσχρωμο, και ψήγματα από καθρέφτες παράσερναν τον εαυτό στα ουράνια. Άναψε ένα τσιγάρο, κάπνισε το μισό γρήγορα, αχόρταγα, και το έσβησε. Χρήσιμες θεραπευτικές βαθιές εισπνοές καταλάγησαν τους χτύπους της καρδιάς που πετούσαν σαν σπίτες στη νύχτα. Το κάθε χτυποκάρδι σαν ένα συσταλτό άπειρο, σαν να ελευθέρωνε εσωτερή ύλη στο σύμπαν. Μάσησε ένα κομμάτι μανταρίνι που τον έτσοξε και τον δρόσισε. Κατέβασε μια γερή βουλιά από το ποτό του που του έκαψε τα σωθικά σαν να καυτηρίασε ρογμές εντός του και αφέθηκε να στοχάζεται σαν βουνό τη θάλασσα. Σαν ένας τρανός θαραλέος άντρας που στάθηκε αποφασιστικά απέναντί της για πρώτη φορά και έμεινε έτσι για αιώνες, κάνοντας τη μία εκείνη σκέψη. Κεφάλαιο 5. Ένας άνθρωπος που κοιμήθηκε 30 χρόνια. Και τότε, σαν να προσευχόταν και σαν να ανυψωνόταν, έμοιαζε ο κόσμος να πλησιάζει μέσα σε χιόνι που πέφτει από ψηλά. Και ο χρόνος κυλούσε και δεν κυλούσε.
Έρεε ή παρερχόταν, ήταν και δεν ήταν. Αυτός ήταν στη θέση του και συνέχιζε να είναι εκεί. Μόνο που ενδιάμεσα, τότε που τίποτα δεν άλλαζε, έκανε το πέταγμα, την αιώρηση. Μια ανύψωση τόσο θεραπευτική και καθαρτήρια, όσο και διαυγή. Τότε, αν και νόμιζες ότι παραμένει εκτός των γεγονότων, πως έχει κενά για το τι συνέβαινε γύρω του, πως κάτι έχασε, αυτός σου έγραφε με ένα πρόσχαρο, συγκαταβατικό χαμόγελο στο ευγενικό του πρόσωπο, πως όλα είναι εντάξει, πως είναι εδώ. Και όταν έφευγε αυτό το λεπτεπίλεπτο δέρμα από πάνω του, όταν αποκαλυπτόταν τα μάτια του σαν νύχαλα πετράδια, διαπίστωνες πως κάτι άλλο, εκτός από θόρυβο, τον είχε διαπεράσει. Ίσως ένα σόλο μιας κιθάρας που έκοψε την ανάσα ή ένα καθάριο φύσιμα ενός σαξοφώνου θρώησε εντός του. Ένα βήθιο κάλιασμα του αρέσιε. Τον έκλεψε για λίγο. Μια εναργής εικόνα της πραγματικότητας, με εικόνες πρωτόφαντες σε μαγικές μπάλες άπειρες που συνιστούσαν το παρόν. Το παρόν, σαν ψυχία λάβας, που μέσα της δεν μπορείς να δεις. Κεφάλαιο 7. Η άλλη γυναίκα. Με κοίταξε με το άγριο προκλητικό βλέμμα της Ελαφρίνας. Με κλειστά χείλη με σταμάτησε. Με ακινητοποίησε. Κράτησε για 2 στιγμές το κεφάλι της στραμμένο πάνω μου και τη λάτρεψα. Ισορρόπησε πάνω στο ποδήλατό της. Στάθηκε ακίνητη, αδιάφορη πάνω στα πετάλια και αυτό το στιγμιώτη που με μάγεψε. Χόρεψε χωρίς πριν και χωρίς μετά. Δεν θέλησα να ανοίξει το στόμα της, να χαμηλώσει τα μάτια της, να αλλάξει το κοκκινάδι στο πρόσωπό της. Δεν θέλησα να μου μιλήσει. Να της πω κάτι δεν μπόρεσα. Δεν λαχτάριστα να αγκαλιαστούμε, δεν κινήθηκα προς αυτή, δεν θα την άγγιζα ποτέ. Δεν ένιωσα επιθυμιά, δεν ευχήθηκα να είναι αληθινή, να ζήσω μαζί της την υπόλοιπη ζωή. Τη φωνή της δεν άκουσα. Άλλα λύκια γέροχη με προσπέρασε. Έκανε μια πεταλιά και πέρασε δίπλα μου. Δεν γύρισα να κοιτάξω. Δεν τη ξανάδα από τότε. Σε μια στροφή του δρόμου αυτή η γυναίκα χόρεψε για μένα. Το κορμί της πήρε μια πρωτόφαντη στάση και μόνο έτσι θα το θυμάμαι. Κάπως σαν φαντασματάκι που σε φοβερίζει παίζοντας ερωτικά και μετά σοβαρεύεται. Ένα κορμί που δεν ακουμπούσε στη γη. Μια κορμοστασιά λιγερή, σε μια παράξενη στάση πουλιού. Φρεγάτα του ωκεανού. Αιωρούμενη σάρπα χορεύτριας. Δεν την είδα να περπατάει. Δεν την άκουσα να μιλάει. Δεν ευχήθηκα να την ξαναδώ. Δεν επιθυμήσα να μάθω τα έσωψυχά της. Αν μου έλεγε κάτι ή κατέβαινε στη γη, όλα θα ήταν διαφορετικά. Να συνεχίσω, παιδιά. Have you ever loved a woman? Οι αστραπές έσκυζαν το μολυβί ουρανό και οι βροντές έσκαγαν μέσα από το βουνό σαν κάτι να πλησίαζε. Σαν κάτι να ήθελε να βγει από εκεί, να σπάσει το τσόφλι του κόσμου. Αυτή χώθηκε στην αγκαλιά του. Βρεγμένη και ζεστή, μοσχομύριζε χώμα και έλατο. Μείναν αγκαλιασμένοι. Αυτός ακουμπούσε σε ένα στεγνό κορμό και αυτή στο στήθος του. Τότες, κι ας μην υπήρχε τρόπη, κι ας μην υπήρχε διέξοδος, κι ας έβρεχε για μέρες, κι ας μην υπήρχε άλλος τόπος, κι ας μην νύχτωνε. Δεν ζήτησαν από τον κόσμο τίποτα άλλο. Ούτε η λαλιά χρησιμεύσε για πετεινιές, αναστεναγμούς και προσευχή και 100 χρόνια να τους άφηνες. Σαν κόπασε η καταιγίδα, δεν θα είχαν αντίρρηση καμιά να συνεχιστεί η ζωή. Να σταματήσει η βροχή, να τρέξουν, να μυρίσουν το μεθυσμένο φορτάρι, να φωνάξουν και να ενωθεί η ηχό της φωνής με το ουράνιο τόξο και να γυρίσει πίσω στα βουνά που βαστάνε όλη αυτή τη μαγεία.
σε λεπτεπίλεπτες ίνες γλυκιάς ομίχλης έσμιξαν τα χείλη και φιλήθηκαν. Τους ανακύκλωνε μια μαγική ουράνια άβυσσος. Αυτή, γοητευτική, ερωτική, με χείλη που έτρεμαν, ψιθύρισε θέμα της πείνας. «Μαζί σου νιώθω όμορφος», της είπε. Είχε στα μάγουλά της αυτό το ροζ που σπανίζει ακόμη και στα τριαντάφυλλα. Κεφάλαιο 1. Βλέμματα. Αναστατώνονταν από την τρυφερότητα. Τον Άζη, στην ατέλειτη ματιά μιας γυναίκας. Μαγευόταν από το αθώο βλέμμα ενός παιδιού που αποκρισταλώθηκε στο πρόσωπό του με μια σπάνιας ομορφιάς έκφραση, μια χορογραφία του σήμαντος, η ακινησία της κίνησης, μια γνήσια άγνοια, μια έλλειψη ενημέρωσης, ένα απόσπασμα του όλου, ο αποχωρισμός του απείρου, καθώς μένει απροστάτευτο με μόνο γνώρισμα την ωραιότητα. Πρόσωπα ανδρών και πρόσωπα γυναικών ακτινοβολούσαν κοιτώντας τον στιγμιαία. Ήταν μαγικό το πως κάθε μέρα μάτια περαστικών άστραφαν πάνω του. Λαμπερά, πλούσια βλέμματα, από τα οποία ένιωθε ένα εκπληκτικό συναίσθημα που δεν αποτελούνταν μόνο από αισθησιασμό. Οι άνθρωποι τον κοιτούσαν με χαρά και σεβασμό. Βλέμματα που λες και δεν ήταν για αυτόν. Για μια αδελφή ψυχή ίσως ή για κάποιον εραστή εξέπαιρναν τις καταλυτικές λέξεις τους εξαιτίας του. Τότε που τα μάτια κοιτούσαν αυτόν. Δώρα των ανθρώπων προς το σύμπαν. Ακτίνες φωτεινότερες των φωτεινών προς τη μέρα. Προς ένα ευγενικό σκοπό εκμέευε βλέμματα προς τη θεϊκή αρμονία και τα ανταπέδιδε με ενέργεια που δραστηριοποιούσε την ψυχή του. Και τότε λαγάριζε σαν θάλασσα αργά. Μια εκκίνηση, καθώς παλόταν. Κεφάλαιο 13. Ο ξυλουργός. Ο άνθρωπος με θέληση και φαντασία θα προβάλλει την πραγματικότητα της ωραιότητας, της χαράς και της ευτυχίας στον υπαρκτό και αισθητό κόσμο από τις εσωτερικές σκέψεις, από τον κόσμο των ιδεών και του πνεύματος. Θα πιστέψει στην ικανότητα και την δύναμη των θαυμάτων. Από το νου και την ψυχή θα μεταδίδονται οι πληροφορίες που θα δημιουργούν την πραγματικότητα. Θα γίνουν η αιτία της δημιουργίας. Θα υλοποιηθεί η θέλησή του για ευζοία και φώτιση, για την επικράτηση του καλού, των ενεργειών της ψυχής. Θα υπάρξει η όθηση προς ένα ανώτερο στάδιο εξέλιξης. Θα υπάρξει η ικανότητα και η δυνατότητα της εντολής προς όλα τα σημεία του σώματός του για αναβόμηση και συντήρηση του οργανισμού, ώστε να παραμένει υγιής και νέος. Και αυτά θα συμβαίνουν διότι ο άνθρωπος θα γνωρίζει. Θα γνωρίζει με τις αισθήσεις, με τη διορατική σκέψη, με τη συνειδητότητα, με τη διαίσθηση, με τη συγκινησιακή διέγερση, με τη φαντασία και τον οραματισμό, με ό,τι του δόθηκε. Κεφάλαιο 14. Ο Γεράκος. Μια μέρα, καθώς βόλταρε στο παλιό σταθμό των τρένων, συνάντησε έναν μουσικό που έπαιζε βιολί. Οι ήχοι της πόλης ήταν σε απόσταση, αλλά ακούγοντάς τον, εξανεμίστηκαν κι όσες μουσικές είχε ακούσει ως τώρα στη ζωή του. Για πρώτη φορά είδε και άκουσε έναν άνθρωπο με το χάρισμα της μουσικής. Μέσα του, πια και για πάντα, απλώθηκε και έπιασε χώρο η μαγεία. Ο μουσικός έπαιζε για να μπορέσει να μιλήσει στο Θεό. Κι άθελά του ζωντάνευσε πλάσματα αιθέρια, αερικά, με το ηχόχρωμα της νεότητας, πέταγαν στόματα και χείλη θεϊκτικά. Χέρια έκπαυλης γυμνότητας εκτείνασαν αχτίδες, που χαργεντίζονταν με αυτές του ήλιου σε υπτάμενα μοτίβα. Άνοιξαν τις νότες στα ουράνια που νομίζαμε ακατοίκητα και ξάφνου παρουσιάστηκαν χρώματα
και έπαιρναν θέση σαν τόποι, με τη δυναμική να συμβούν θαύματα, να αποδοθεί η ωραιότητα στην ουλάση. Η αρμονία των ήχων, σαν κρυστάλλινο νερό από μια αστήρευτη πηγή, του πάγωσε το κορμί. Με ανεμοδάκτυλα ψηλάφισε το πρόσωπο. Σμήλεψε τη μορφή του ενθουσιασμού. Και μια λυτρωτική έξαψη γαλήνεψε τα σωθικά. Λαγάρισε ο νους. Αναρρίγησε η ραχοκοκαλιά. Τον συνεπήρε μια χαρά. Μια έξαρση πρωτόγνωρη. Ο μουσικός αυτός, σε κάτι που αιωρούνταν του παρόντος, σε ένα χώρο που δεν κατοικεί ο άνθρωπος, προσέφερε χρόνο από τη ζωή του μέσω της μουσικής, πνοή από την ψυχή του, νοημοσύνη από τη δημιουργία. Θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά τον Κώστα τον Γαλανόπουλο, ο οποίος μου κάνει για δεύτερη φορά την τιμή να του παρουσιάσω το βιβλίο του και αυτό σημαίνει για μένα πάρα πολλά. Και με συγκινεί βαθιά. Είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζω 22 χρόνια, έχω μεγαλώσει εδώ μέσα, τον θεωρώ φίλο μου και η οικογένειά μου με έναν τρόπο. Σας ευχαριστώ και εύχομαι να περάσετε όμορφα.